Δεν είναι αρκετό να σώσεις μια ζωή χωρίς να εξετάσεις τις συνθήκες που έφεραν αυτήν την ανθρωπιστική κρίση. Στα εμφύλια νιώθεις ένα θυμό. Θυμό. Επειδή το κάνει άνθρωπος, δεν το κάνει η φύση. Μπόρεσα να καταλάβω τι πραγματικά σημαίνει πόλεμος. Δεν σημαίνει κάποιες ζωές που χάθηκαν, δεν σημαίνει κάποιες πόλεις, κάποια κτίρια που καταστράφηκαν, αλλά αυτό το μίσος που φωλιάζει μέσα στις ψυχές των ανθρώπων. Αυτή η μίξη κινδύνου, φόβου, αγωνίας και αποτελέσματος δημιουργούν μία ατμόσφαιρα, δημιουργούν μία αίσθηση που είναι μοναδική και είναι κάτι που νομίζω δεν φεύγει ποτέ. Συναισθήματα. Η γιατροί του κόσμου είναι συναίσθημα. Αυτό είναι πάνω απ' όλα. Κάθε Γάντι κόστιζε μια ζωή εκεί. Κάθε Γάντι που ξοδεύουμε εδώ, μάλλον κάνουμε σπατάλη. Όταν φεύγουμε από κάθε μέρος, αφήνουμε και ένα κομμάτι της ψυχής μας πίσω. Έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές και εσύ τι κερδίζεις. Κερδίζεις σαν άνθρωπος. Κερδίζεις την ίδια σου τη ζωή, νομίζω.